παιδιά, είμαι ο Γιώργος Gamer Pro 15 και σήμερα θα παίξουμε στα Among Us. Έχω βάλει το special μου skin και πάμε στις κορώνες. Έχω 84 κορώνες γιατί πέρασαν τον χρόνο μου και πάμε να τελειώσουμε το event. Και συνεχίζουμε. Όπως είδατε στο προηγούμενο μου βίντεο ήταν Rayman Legends. Παίζω Rayman Legends και έγραφε Γιώργος Gamer Pro 15 δίπλα, ενώ στο πρώτο μου δεν έγραφε. Τέλος πάντων, και σήμερα θα δούμε πως εγώ τελειώνω αυτά. Έχω βάλει το καλύτερο μου skin. Δεν πάει άλλο, είναι το καλύτερο για μένα. Για εσάς δεν ξέρω τώρα. Έχω αλλάξει τα κουμπιά. Όχι τα κουμπιά, τα πράγματα που βλέπετε εδώ δεξιά. Έχω βάλει το μποσουγγαράκι την καρδιά και δίπλα κάτι έχει. Για να το δούμε. Κάνουμε αυτό. Φρουμ. Αυτό κάνουμε. Και από την τελευταία φορά που είδα είχα 12 εγγραφές. Και σήμερα θέλω να κάνουμε 40 views και να το σπάσετε με 10 likes. Το έχουμε τον στόχο. Και 2 επιπλέον εγγραφές ή 3 ή 4. Δεν ξέρω όσες εγγραφές θέλετε. Απλώς να είναι μικρό ή μεγάλο νούμερο. Ό,τι θέλετε. Και τώρα πάμε. Και παιδιά, έλα, πέστε να το τελειώσω κι αυτό. Ελπίζω να είναι για σας μεγάλο το βίντεο, γιατί τώρα που κάνω τα γυρίσματα του βίντεο δεν ξέρω πόσα λεπτά να είναι, μόνο ο καμεραμάν μου βλέπει πόσα λεπτά είναι. Και γι' αυτό τώρα από ό,τι ενημέρωσαν ήταν 2 μέχρι τώρα λεπτά. Θα τα καταφέρουμε να είναι μεγάλο το βίντεο μου σε αυτό το background. Γιατί έχω 2 backgrounds. Δεν πειράζει. Και σπάμε κι αυτό. 6-8. Έπεσε. Πάμε παιδιά. Πριν ήμουνα στην ορνά μου, όσοι θέλετε να σας ενημερώσω ότι άστο παιδιά, θα σας το ενημερώσω σε άλλο βίντεο. Θα βγει μήπως ένας νέος YouTuber. Σας το κρύβω για το άλλο Among Us βίντεο. Σας το κρύβω. Θα βγει μπορεί ένας νέος YouTuber, δεν έχει αποφασίσει τώρα η μαμά του άμα θα γίνει. Και ελπίζουμε να γίνει YouTuber. Και φυσικά αυτόν θα τον διαφημίσω 1000% άμα γίνει. Θέλει να γίνει, αλλά οι γονείς του δεν τον αφήνουν. Όπως εγώ παλιά ήθελα να πω στην μαμά μου θέλω να γίνω YouTuber, δεν με άφηνε. Αλλά τώρα μου ήρθε η ευκαιρία να γίνω YouTuber. Δώστε του λίγο υποστήριξη. Άμα θέλετε να τον υποστηρίξετε να γίνει YouTuber, πατήστε subscribe, like για να με υποστηρίξετε εμένα και τον YouTuber που μπορεί να γίνει. Κάντε το. Άμα θέλετε να βγει και ο νέος YouTuber, θέλετε να βγει και ο νέος YouTuber,
τον ξέρω αυτό το YouTuber. Άμα θα το κάνετε αυτό, τότε, πώς να το πω τώρα, ότι άμα τον υποστηρίξετε, άμα πάτε πολλά likes και subscribe, ότι παιδιά, άμα θέλετε να κάνετε likes και subscribe, εσείς άμα θέλετε να κάνετε subscribe και like, κάντε το. Και άμα θα γράφατε, αφήστε το τώρα παιδιά. Άμα θέλετε να έρθει ο νέος YouTuber σε αυτή την ομάδα του YouTube, να πατήσετε πολλά likes και subscribes. Και όπως είπα, τα λεφτά μου δεν τα σπαταλώ, μόνο για παιχνίδια. Θέλω μόνο μια μεγάλη υποστήριξη για να γίνει αυτό. Θέλετε πολλά παιχνίδια, πολλά Battle Pass, θέλετε πολλά Battle Pass εδώ, θέλετε πολλά παιχνίδια από εκεί. Πρέπει να το υποστηρίξετε τέρμα. Τέρμα λέμε. Γι' αυτό θα πρέπει να κάνετε ένα καλό like. Μέχρι τώρα με έχουν ενημερώσει ότι είναι 7 λεπτά. Γιατί σε εκείνο το πρώτο μου βίντεο ο κάμεραμαν είχε βαρεθεί τη ζωή του. Και γι' αυτό τώρα τον έπεισα για να μου κάνει το μεγαλύτερο βίντεο. Καλά, το προηγούμενο ήταν άλλος καμεραμάν. Άλλο αυτό. Έχω 2 καμεραμάν. Και έχω και backgrounds. 2 backgrounds για να κάνω τα βιντεάκια μου. Όπως το Xbox εδώ. Σε αυτό το background έχει το Xbox και τα άλλα παιχνίδια. Και στο άλλο background τα σχετικά. Τα παιχνίδια όπως το Avengers που θα το παίξουμε στο μέλλον. Το Rayman στο μελλοντικό. Τα Spider-Man που όταν τερματίσουμε το Avengers θα παίξουμε τα Spider-Man. Έτσι πάει παιδιά. Και για λίγο να το πάρουμε. Μισό λεπτάκι. Παιδιά, έχουμε ακόμα πάρα πολύ. Γι' αυτό μπορεί να μην το κάνεις αυτό το πάρ όλο. Και δεν θα σταματήσω χωρίς εσάς να το τερματίσω, εντάξει παιδιά. Απλώς το αφήνω. Το αφήνω μόνο για σας. Εγώ απλώς σας το λέω από τώρα. Όπως πριν είχαμε σταματήσει το... Όπα! Αυτόν το συνάντησα και πριν παιδιά. Όχι, έχει αλλάξει το όνομά του. Και από Xbox κάτι μου θυμίζει το όνομα. Παιδιά, μήπως είναι και αυτό που το βρήκα, αλλά έχει άλλο όνομα. Δεν ξέρω, μισό να το κοιτάξω καλά, γιατί αυτό είναι πολύ κομπλέξ. Όχι, δεν είναι. Μπορεί να είναι άλλο με το skin. Τι ήθελα να πω, ναι. Όπως είχαμε δει το πρώτο μου βίντεο που ήταν και στα Guys, είχατε δει ότι κάναμε μαζί 4 λεπτά, κοντά 5 τέλος πάντων, το Battle Pass στο μισό, αλλά μετά δεν κρατήθηκα. Ήθελα να συνεχίσω ρε παιδιά. Και μετά έψαξα κανένα skin που έχω να μοιάζει με τον Wolverine. Που μ' αρέσει ο Wolverine, παλιά μ' αρέσει ο Spider-Man και τώρα μ' αρέσει ο Wolverine. Άσχετο αυτό. Αλλά θέλω μια μεγάλη υποστήριξη. Βλέπετε αυτά τα special. Θέλετε να γεμίσουμε με myth, με special και τέτοια.
σπάστε το like και το subscribe. Πολλές φορές το έχω πει, το ξέρω, αλλά για την υποστήριξη. Και παιδιά, πώς λέγεται, είναι 10 λεπτά, ναι, αυτό θέλω να πω. Το βίντεο μέχρι τώρα, γιατί με ενημερώνει ο κάμεραμάν μου, που σίγουρα τραβάει βίντεο. Το πρώτο μου βίντεο, όπως είδαμε, ήταν λίγο χάλια. Δεν μίλαγα πολύ, εντάξει, ήταν και η πρώτη μου μέρα. Εδώ έχω γίνει στο τρίτο μου βίντεο τώρα που γυρίζεται για μένα. Εσείς θα το δείτε όχι γυρισμένο, θα το δείτε κανονικά. Απλώς βγήκε. Ελπίζω να μόλις κατεβεί το βίντεο να δω πολλά subscribe. Δεν σας αναγκάζω να μου κάνετε subscribe, απλώς σας το υπενθυμίζω. Και άμα θέλετε να υποστηρίξετε αυτό το κανάλι, έχω πει ότι είναι subscribe, να κάνετε. Άμα θέλετε κι άλλα βίντεο και άλλα βίντεο και nerds, μπορεί στο μέλλον, όταν γίνω γνωστός, να πατήσετε ένα like και ένα subscribe. Και ελπίζω μόλις βγω από αυτό το βίντεο, κατεβεί, να πάρω πολλά views, likes από τα προηγούμενα μου και από το νέο μου και πολλά subscribe. Στο άλλο μου βίντεο θα είναι 10 λεπτάκια, αυτό μπορεί. 10 λεπτάκια μπορεί να είναι. Γιατί μπορεί ο κάμεραμαν μου ο άλλος, που μπορεί να κάνουμε τον άλλο κάμεραμαν, μπορεί να κάνει όπως το προηγούμενο μου βίντεο, το Rayman Legends. Και παιδιά, το τερματίζουμε άλλο λίγο, το τερματίζουμε και έχει φαγωθεί ο κάμεραμάν μου να το κλείσω, αλλά εγώ επειδή δεν θέλω να το κλείσω και θέλω να ζήσουμε κι άλλο αυτή την εμπειρία, θα συνεχίσουμε. Θέλω να το τερματίσουμε σήμερα αυτό το Battle Pass. Θα βγει και νέο φυσικά για να πάρουμε και το πάνω Battle Pass και με τα λεφτά μπορούμε να πάρουμε και το πάνω. Μπορεί, γιατί είναι σε 8 μέρες τελειώνει, γι' αυτό πρέπει να το σπάσετε άμα θέλετε, για να πάρουμε πάρα πολλά βίντεο, πολλά βίντεο και όλο αυτό το Battle Pass. Άμα θέλετε, κάντε ένα subscribe και like, σπάστε το, και με τα πολλά views, άμα πάρω πολλά views, μου λέει ο κάμεραμαν μου, αν στο άλλο background, ότι παίρνουν λεφτά. Παιδιά, το ξέρω ότι είναι πολύ μεγάλο, αλλά όπως οι άλλοι YouTubers έχουν κάνει 20 λεπτά, 15 λεπτά και άντε 30, εγώ θέλω κι εγώ να κάνω μεγάλα βίντεο. Δεν είμαι γνωστός, το ξέρω, αλλά θέλω. Και γι' αυτό συνεχίζουμε. Ένα baby στην παρέα μας. Το baby στα αγγλικά είναι αυτό. Όσοι δεν ξέρετε αγγλικά είναι μωρό. Μωρό! Γιατί είσαι τεράστια κεφάλα. Σε γέννησε η μάνα σου με μεγάλη κεφάλα. Από ό,τι φαίνεται ναι. Α, καλά, όλοι θα πέσουν από ό,τι φαίνεται. Ρε, φύγετε!
πάμε και τελειώνουμε και αυτό το Battle Pass. Battle Pass λέω. Την αρένα, όχι την αρένα. Το event. Το προηγούμενο μου βίντεο δεν ξέρω, αλλά από την τελευταία φορά που κοίταξα τα like σας έλεγε like, δεν έλεγε αριθμό. Εγώ δεν ξέρω τι εννοεί, αλλά είδα και λίγα views. Όχι και λίγα, 20 και 30. Τώρα δεν ξέρω, μόλις το τελειώσω αυτό το βίντεο θα πάω να δω τα βίντεο, πόσα εγγραφές έχω και πόσα likes, και όταν κατεβεί αυτό και περάσει κι άλλη ώρα θα δω και άλλα πόσες εγγραφές και views και likes. Το baby που πήγε, να σε ρε baby, πάρτα. Εντάξει. Παιδιά, πάμε λίγο. Αλλά λένε ότι τα special, άμα πάτε skins και πάτε mythic, τέρμα κάτω θα δείτε ότι είναι special. Γι' αυτό τα special είναι καλύτερα. Αλλά τα mythic πολλοί λένε ότι είναι πολύ καλά και είναι και ωραία κιόλας. Σπάνια! Και εγώ να πήραμε την κορώνα, παιδιά. Για λίγο. Να δούμε τώρα άμα πάρουμε τα τζεμάκια να το τερματίσουμε αυτό, να το τελειώσουμε. Έχω 84 κορώνες όπως είδατε και στην αρχή. Πάμε. Εδώ. Και παίρνουμε τα τζεμάκια. 326. Και